Κυρίες και κύριοι, θα το πω μα, σας κατηγορώ ότι είστε κλέφτες. Ο Κυριάκος ο Βελόπουλος είναι παλιός δημοσιογράφος, κάνει αυτή την 10 χρόνια. Η αμετάκλητη απόφαση είναι αυτή του τριμελούς εφετείου Θεσσαλονίκης, η οποία είναι η 1375 Παύλα 1376, 27 Τετάρτη 1999. Η δε πρωτόδικος είναι η 14292 κάθετος 7 Δεκάτη 1997. Η πρώτη είναι του τριμελούς εφετείου Θεσσαλονίκης και η δεύτερη που σας ανέφερα είναι του τριμελούς περιοδικείου Θεσσαλονίκης. Με αυτές τις αποφάσεις καταδικάστηκε ο κύριος Βελόπουλος για το ατιμωτικό αδίκημα της υπεξαιρέσεως, με περισσότερες πράξεις που συνιστούν εξακολούθηση ενός και του ιδίου εγκλήματος, με πρόθεση ιδιοποιήθηκε παράνομα ξένα ολικά κινητά πράγματα που περιλήφθηκαν στην κατοχή του και συγκεκριμένα τυχάνοντας διαφημιστής της εγκαλούσας εταιρείας εισέπραξε για λογαριασμό της εταιρείας αυτής τα χρηματικά ποσά και δεν τα απέδωσε στην ανωτέρα δικαιούχο εταιρεία, αλλά το κατακράτησε και του ιδιοποιήθηκε παράνομα και ότι οχλήθηκε κατ' επανάληψη για να το επιστρέψει. Και να πω τούτο, ότι συμπίπτουμε σε όλα. Και οι περισσότεροι Έλληνες, προσέξτε αυτό, ανήκουν στο συνασπισμό. Δηλαδή τόσο αθελληνικό κόμμα δεν υπάρχει στον κόσμο. Ο Πούκια του συνασπισμού και βγαίνει ο Αλαβάνος, ο αξίριστος και ο άπλητος. Από αυτούς ένα τάσμα και ένα φτιάρι και θα κάνει ανατάσσωση. Την ημέρα θα του δίνουμε ένα κομμάτι ψωμί και μισό κύπελο νερό της θλίψεως. Και αφού προσφέρουμε, μετά θα απαχωριστούμε. Θέλουν λοιπόν εμείς ανακοπή του συστήματος και το ταχύτερο δυνατόν και να τα κάνουμε όλα λαμπόγιαλο. Όταν θα αλλάξουν τα πράγματα, το μόνο που επιθυμώ είναι να είμαι ο διοικητής του εκτελεστικού αποσπάσματος. Έρωστε και ευδαιμονείτε. Ο ψεύτης, ο κλέφτης και ο Ρουφιάνος τον πρώτο χρόνο χαίρονται, μετά αποκαλύπτονται.